Λιμάνι Ηρακλείου, λίγο μετά τις 4 το απόγευμα. Δίτες ανασύρουν νεκρό από το βυθό οδηγό αυτοκινήτου που έπεσε με το όχημά του μέσα στη θάλασσα. Άμεσα στήθηκε επιχείρηση με τη συμμετοχή διτών προκειμένου να απεγκλωβιστεί ο οδηγός, για τον οποίο όμως δυστυχώς ήταν ήδη αργά. Του φώναζα, του λέω, μπας τώρα, του λέω, και γύρισε μια στιγμή και με είδε. Αυτό ήτανε. Εν τω μεταξύ άρχισε να παίρνει την κλίση. Το αυτοκίνητο κατέληξε άγνωστο πώς στα νερά του λιμανιού ανάμεσα στα δύο επιβατηγά πλοία. Αυτόπτες μάρτυρες αναφέρουν ότι είδαν το ΙΧ να κινείται προς το λιμάνι και προσπάθησαν να προειδοποιήσουν τον οδηγό. Μάταια όμως. Θα μπορούσε να είχε σωθεί, υποστηρίζουν, αφού τα παράθυρα του αυτοκινήτου ήταν ανοιχτά. Μπορούσε να βγει γιατί ήταν ανοιχτά τα παράθυρα του αυτοκινήτου. Αν ήθελε, μπορούσε να βγει, ναι. Ο άτυχος 40χρονος ήταν μέλος του πληρώματος του Φεστός Παλάς. Άναυδοι οι συνάδελφοί του δεν μπορούσαν να πιστέψουν τι είχε προηγηθεί λίγη ώρα νωρίτερα. Πληροφορίες κάνουν λόγο ακόμα και για ενδεχόμενο αυτοκτονίας, χωρίς ωστόσο κάτι τέτοιο να έχει επιβεβαιωθεί. Σας είχε πει εσάς ποτέ κάτι τον προβλήμα? Όχι, δεν το ξέραμε προσωπικά. Στο σημείο κλήθηκε γερανός για την ανάσυρση του αυτοκινήτου.